Αλλά εκδηλώνεται. Με φάγατε ρουφιάνες. Με ζηλεύετε. Η Μαρία απογειώνεται. Αφήστε μου ρε τα ζάκια, πάμε μέσα να χορέψουμε. Ο Μανώλης βασανίζεται. Δεν ξέρω να μαγειρεύω για γυναίκες. Η Μαρία υπόσχεται. Θα φάμε, θα πιούμε, νηστικοί δεν θα κοιμηθούμε. Και σήμερα η Σοφία συγκλονίζεται. Δεν το πιστεύω. Αυτό που μου συμβαίνει σήμερα θα κλάψω. 5 άνθρωποι που δεν έχουν συναντηθεί ξανά μοιράζονται το ίδιο τραπέζι για μία εβδομάδα. Πρόσεξε τι λες, γιατί είμαστε όλες παντρεμένες. Κάτι ψήνεται στο σπίτι του Μανώλη. Μπορεί να κάηκε κιόλας. Ελένη Μενεγάκη. Όχι. Το φαγητό μου είναι τέλειο. Δεν σηκώνω ουδεμία συζήτηση. Κάθε μέρα ένας ετοιμάζει δείπνο για τους υπόλοιπους. Σχεδιάζει ένα μενού 3 πιάτων, αποκαλύπτει μαγειρικά και άλλα μυστικά, στολίζει το τραπέζι με ό,τι βάλει στο μάτι, δοκιμάζει και δοκιμάζεται. Τα κατάφερα. Μπορεί οι γειτόνιες σας να με έχουν φάει με το μάτι τους, αλλά εγώ, να, τα κατάφερα. Α, κόπηκα. Καλιά τα πας, καλιά. Στο τέλος κάθε βραδιάς, οι καλεσμένοι βαθμολογούν τον οικοδεσπότη τους και στο τέλος της εβδομάδας, όποιος από τους 5 έχει το υψηλότερο σκορ κερδίζει 1.500 ευρώ μετρητά. Όλοι μπορούν να συμμετέχουν, όλοι μπορούν να διασκεδάσουν και όλοι μπορούν να κερδίσουν. Αυτή η εβδομάδα είναι των λιονταριών από το Ηράκλειο. Τελευταία βραδιά στο Ηράκλειο της Κρήτης απόψε και το αποτέλεσμα θα κριθεί με το δείπνο που θα ετοιμάσει η 34χρονη Σοφία. Όλη την εβδομάδα προηγείται σταθερά η Στέλλα. Οι συμπαίκτες της, παρά τα θετικά σχόλια που άκουσαν για τα φαγητά τους, δεν κατάφεραν να την ξεπεράσουν σε βαθμολογία. Μένει να δούμε αν θα κάνει η Σοφία την ανατροπή πάνω στο νήμα. Αποχαιρετούμε το Ηράκλειο Κρήτης με ένα τραπέζι στο σπίτι της Σοφίας. Η απόψινή οικοδέσποινα δίνει το σύνθημα. Πάμε! Λίγος χορός πριν την κουζίνα είναι πάντα απαραίτητος. Βοηθάει να ανάψουν τα αίματα. Ο χορός για μένα είναι τα πάντα. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, ήθελα να χορεύω. Η Σοφία έχει νάζι, έχει μπρίο, οπότε νομίζω ότι είναι ένα κορίτσι του χορού και του κεφιού. Του χορού, του κεφιού, του παρκέ, του σαλονιού, του χολ, όπου χορεύουν τώρα, και της σκάλας. Αμέ! Η πρώτη μου επαφή με το χορό ήταν γύρω στα 16 με 17. Άργησα λίγο. Ήταν όμως να μην βάλω μπρος. Κάθε φορά που χορεύω τα δίνω όλα. Νομίζω ότι είμαι ακόμα σε αυτή την ηλικία. Όλο και πιο πολύ χορεύω. Εγώ φαντάζομαι τη Σοφία στο σπίτι της να πιάνει τα παιδιά της μετά από το παιχνίδι, να σέρνουν ένα χορό και να αρχίζουν όλοι μαζί να χορεύουν αυτοί, τα παιδιά της και ο άντρας της. Επειδή το μπρίο της Σοφίας δεν μπορεί να εξαντληθεί μόνο σε οικογενειακές στιγμές, η Σοφία ξεδίνει και στο σύλλογο που ανήκει για έξτρα χορευτική ψυχαγωγία. Ο αγαπημένος μου χορός είναι ο σιρτός. Είναι πιο αργός, πιο ζουζουνιάρικος, κάτι που το έχω εγώ, πιο τσαχπινιάρικος. Μου αρέσει πάρα πολύ. Πιστεύω πως ο χαρακτήρας της Σοφίας είναι η χαρά της παρέας. Πρόσχαρη, χαμογελαστή, με τον καλό λόγο πάντα, οπότε μπορούμε να γίνουμε σίγουρα φίλες. Ώστε γι' αυτό τον αποκαλεί ζουζουνιάρικο το χορό η Σοφία. Γιατί τα βήματα είναι σαν να κυνηγάει να πατήσει τα ζουζούνια στο πάτωμα. Ένα σου ξέφυγε εκεί. Καλά του κάνεις, μπράβο. Όταν φοράω το σαρίκι, γίνομαι άλλος άνθρωπος. Ηρεμώ, χαλαρώνω, ξεχνάω ό,τι αρνητικό έχω μέσα μου. Είμαι πάρα πολύ περήφανη που είμαι από την Κρήτη. Η Σοφία μου αρέσει σαν χαρακτήρας, είναι αυθόρμητη, γελάει, είναι μία ζουζουνίτσα. Οι ζουζουνοχωροί τέλειωσαν. Τώρα το σπίτι της Σοφίας στην Επισκοπή θέλει με τη σειρά του να συστηθεί. Εδώ είναι ο αγαπημένος μου χώρος. Τι μου θυμίζει, τι μου θυμίζει. Το γάμο με τον Παναγιώτη. Με πάει πολλά χρόνια πίσω. Ξέγνιαστα, ανέμελα. Όταν είμαι συναισθηματικά φορτισμένη ή με έχουν στενοχωρήσει τα παιδιά, έρχομαι εδώ, κοιτάζω το νηφικό μου 2 λεπτά και ηρεμώ. Νηφικό σαν τη θάλασσα. Το σπίτι της Σοφίας το φαντάζομαι να είναι σε νεοκλασική γραμμή, με πιο μοντέρνες πινελιές και σίγουρα σε κάποιο προδωμάτιο με κάποιο καθρέφτη θα έχει βάλει φωτογραφίες από την Ελένη Μενεγάκη. Μη σου πω και αυτόγραφα. Τι είναι εδώ? Εδώ τρώνε λίγοι και εκλεκτοί. Μαγειρεύει βέβαια ο Παναγιώτης, αλλά και εγώ είμαι η ψυχή της παρέας. Σήμερα για τους εκλεκτούς καλεσμένους μου, να κάνω και τη διαφορά, θα τα επιμεληθώ όλα εγώ. Θα βοηθήσει κανείς? Η Παναγιά. Αν και η Σοφία έχει πει ότι δεν ξέρει να μαγειρεύει,
Πιστεύω ότι με το που θα μπει στην κουζίνα, όχι απλά θα φτιάξει ένα φαγητό απλό, απλά θα δημιουργήσει. Και άλλα εικονίσματα. Εγώ και η κουζίνα δεν έχουμε καμία σχέση. Δεν έρχομαι ποτέ. Πόλος Έλσης είναι η αγαπημένη μου Ελενίτσα, η πριγκίπισσά μου. Σήμερα θα μαγειρέψω εγώ. Με τις μαγικές ματάρες της και τη θετική της ενέργεια θα σκίσω. Η Ελένη βοηθός, λοιπόν. Στη μονοκατοικία στην Επισκοπή, η Σοφία ετοιμάζεται να κάνει πρεμιέρα και στην κουζίνα. Η κόρη μου κάνει παντίους τρόπους για να με στριμώξει στην κουζίνα. Γι' αυτό μου έκανε δώρο αυτή τη ζουζουνιάρικη ποδιά. Σήμερα θα ξεκινήσω το γλυκό μου με αυτήν. Από το Ηράκλειο ξεκινάει το επιδόρπιο με σκοπό να φτάσει στη Νέα Υόρκη. Ίσως η Σοφία να έχει προσαρμόσει ένα αμερικάνικο γλυκό στα ελληνικά δεδομένα. Ξακουστό αμερικάνικο γλυκό είναι πάντως το Cheesecake New York. Λέτε να κάνει μυζίθ cake. Έχω καθαρίσει τα μιλαράκια. Μέχρι να καθαρίσω, το ένα μαυρίζει το άλλο. Παίρνω το τεψάκι μου, έχω προθερμάνει το φούρνο μου στους 180 βαθμούς και είμαι έτοιμη να βάλω το βουτυράκι μου να αλείψω το τεψάκι. Πολύ δυναμική με το βούτυρο η Σοφία. Σαν να θέλει να γδάρει το πιάτο. Επιδόρπιο από το Ηράκλειο στη Νέα Υόρκη. Θα μας πάει ταξιδάκι, μου φαίνεται, η Σοφία με το γλυκό της. Πιστεύω ότι πρέπει να είναι γλυκό παραδοσιακό από το Ηράκλειο και θα έχει πετάξει μέσα πινελιές εξωτερικού. Τα βάζω όρθια τα μήλα για να μας βγει ωραίο το σχέδιο. Στο τελείωμα. Να κάνω και κάτι το διαφορετικό. Μη μου πουν τα παιδιά μου ένα απλό Apple pie. κέικ με μήλο. Όχι. Πιστεύω ότι το επιδόρπιο της Σοφίας θα είναι cheesecake. Το τρώνε πολύ στη Νέα Υόρκη το cheesecake και για να βάλουμε και το Ηράκλειο, μυζήθρα που την τρώμε πολύ εμείς εδώ. Λοιπόν, τώρα βάζουμε την καστανή μας ζάχαρη. Πώς? Την πασπαλίζουμε. Λίγη φαίνεται. Ωραία, βάλ την όλη. Πολύ φαίνεται. Το γλυκό. Παραγγείλκανε. Και από πάνω βάζω. Σίγουρα. Κανελίτσα. Θα βάλω λίγη παραπάνω γιατί αρέσει και σε μένα και στα παιδιά. Σαν τη ζάχαρη δηλαδή. Νέα Υόρκη δεν έχω πάει, αλλά ξέρω. Εκεί κάνουν κάτι τάρτες με φρούτα, οπότε να φανταστώ ότι είναι κάποια τάρτα με φρούτα. Φράουλες, μήλα. Όχι, δεν μιλάω. Μήλα. Μου αρέσουν καλύτερα τα μήλα. Όχι. Γιατί μιλάω και πολύ. Βάζω τα μιλαράκια μου για 10 λεπτά μέσα. Οκ. 10 λεπτά, μην ξεχαστώ. Πιάσαμε τα Λοιπόν. βαριά μηχανήματα. Βάζω στο μίξερ Τι έχει σειρά τώρα? το βούτυρο. Κι άλλο βούτυρο. Αυτό αντιστέκεται λίγο παραπάνω. Έλα, Έχει μια κόντρα πάντως με το αν βούτυρο. δεν βάλεις δαχτυλάκι. Αν η Σοφία κάνει μιλόπιτα, δεν θέλει και ιδιαίτερο χρόνο διαδικασίας, φαντάζομαι. Απλώς ανοίγεις ένα ζυμάρι, βάζεις μέσα το μήλο, ανοίγεις το φούρνο και ο φούρνος μετά κάνει τη δουλειά. Ναι, αλλά μέχρι να φτάσουμε στο φούρνο πρέπει να πείσουμε το μίξερ να συνεργαστεί. Για να δούμε. Τίποτα, το βούτυρο φταίει. Έχει ανοίξει κριτική βεντέτα με τη Σοφία. Ελενίτσα, βάλ τα δυνατά σου. Κάτι έπαθε το μίξερ. Δεν νομίζω ότι θα φάμε σήμερα μιλόπιτα. Πάμε πάλι. Οπλίζουμε. 2 ενθαρρυντικές φάπες και. Τρίαμβος. Για όνομα του Θεού. Δώσ' του τώρα. Να μάθει. Αν η Σοφία επιλέξει τα ξεροτήγανα για γλυκό, πέρα από ότι θα έχει φτιάξει μόνη της το ζυμάρι και το φύλλο που χρειάζεται για να τα φτιάξει θα το έχει ανοίξει η ίδια με τα χεράκια της. Τώρα αυτό έχει κόψει, δεν έχει κόψει. Τη σχέση με την πραγματικότητα πάντως την έχει κόψει. Άρε Παναγιώτη, και πού είσαι σήμερα. Έλαντε. Τέλος πάντων, εγώ έχω χτυπήσει τη μαρέκα. Θα τη ρίξω σιγά σιγά μέσα. Και η μισή ντροπή δική της. Και ο Θεός βοηθός. Μήπως να δώσει και κανένα χεράκι η Ελένη από το ψυγείο. Πολλή ώρα έχει να κάνει κάτι. Εντάξει, έκανε. Οπ. Η Σοφία, αν κάνει τάρτα μήλου, είμαι σίγουρη ότι θα έχει βρει μια πολύ πετυχημένη συνταγή και θα ξεκινάει να τη φτιάχνει. Αλλά όταν ξεκινάει, ξέρεις τι θα πει? Το πάτε ρημών. Και θα είναι το καλύτερο γλυκό που έχουμε φάει αυτή τη βδομάδα. Αχ, βρε Ελένη. Δεν λες κι εσύ τίποτα. Λέει, από μέσα της. Δεν με βοηθάς, μόνο χαμογελάς, ξέρεις. Θα ρίξω και το αλεύρι μέσα και ο Θεός βοηθός. Εντάξει, η Ελένη δεν έχει πια την ευθύνη, ανέλαβε άλλος. Αν η Σοφία έχει βάλει μυζήθρα μέσα στο cheesecake, ακούγεται πολύ ενδιαφέρον. Δεν μπορώ να φανταστώ όμως πώς θα είναι η γεύση του. Ανακατεύομαι. Ξέχασα τα μήλα. Τα μήλα. Κάποτε ήταν μήλα. Α, τα αρπάξανε. Πολύ.
Αρπάξανε. Δεν άντεξαν τη φουρνοθεραπεία, Γιατρέ, είναι σοβαρά. Εντάξει. Σαν ξεροτίγανο. Εάν η Σοφία έχει φτιάξει ξεροτίγανο με σοκολάτα από πάνω, θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο γλυκό, γιατί συνδυάζει και το παραδοσιακό και το νεοϊορκέζικο, οπότε θα μας απογειώσει μέχρι και τη Νέα Υόρκη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Εντάξει, δώσαμε ρυθμό στο ταψί. Και το πλυντήριο θα φάει και το τοποθετώ στο φούρνο. Έτοιμοι. Αν τα γιαπράκια γνωριμίας είναι αυτό που φανταζόμαστε, είναι το ιδανικό ορεκτικό για να ανοίξεις ένα δείπνο. Γιαπράκια είναι τα ντολμαδάκια αν έχουν κιμά ή αν δεν έχουν τα ντολμαδάκια για λαντζί. Δηλαδή μόνο με ρύζι. Δηλαδή χωρίς κιμά. Δηλαδή τα σαρμαδάκια. Μπερδευτήκατε. Ας ελπίσουμε η Σοφία να τα ξεμπερδέψει και να μην τα κάνει χειρότερα. Πάμε λοιπόν! Πρωτού ξεκινήσω τα ντολμαδάκια μου, θέλω να χαλαρώσω λίγο. Α, εντάξει, δεν πάμε ακόμα πουθενά. Περιμένουμε. Εδώ όμως στην Κρήτη Θα πονέσουμε. δεν πίνουμε μόνοι μας τη ρακή. Έλα, σίμωσε. Όχι αντιρρήσεις σε κριτικούς. Μπράβο. Έτσι, περιμένουμε εντολές. Και άσπρο πάτο. Άσπρο πάτο. Σιγεία. Γεια σου, Λενιό. Συμφωνεί, Κιλένιο, μωρέ. Ορεκτικό. Γαμπράκια γνωριμίας. Γεια, πράκια. Μωρέ, γαμπρούς θα μας φέρεις. Γεια. Α, Ναι, αλλά μικρούς. γιαπράκια γνωριμίας. Σοφία, πας καλά? Τι για πράκι γνωριμίας. Έπρεπε να το γράφει για πράκι χωρισμού. Παρασκευή, τελευταία μέρα σήμερα. Σηκώθηκα πρωί-πρωί και πήγα και έκοψα αμπελόφυλλα. Κούρεψα του πατέρα μου το αμπέλι. Τώρα για τις επιπτώσεις εγώ ξέρω. Και εκείνος μάλλον. Λοιπόν, φρέσκια ντοματούλα. Είμαι έτοιμη για να φτιάξω το μείγμα μου. Φρέσκια ντοματούλα. Την τοποθετώ. Δεν θυμάμαι το λάδι, πρώτα την ντομάτα, τέλος πάντων. Ρίχνω και το λαδάκι. Τα γιαπράκια, δεν ξέρω τι είναι, δεν το έχω ξανακούσει. Πιστεύω ότι θα είναι τα μεζεδάκια. Και λέει γιαπράκια γνωριμίας, επειδή θα πάμε να μας καλωσορίσει στο σπίτι της, να το γνωρίσουμε, να το δούμε από κοντά. Λίγο λάδι θέλει ακόμα. Πάντα θέλει λίγο ακόμα. Έχω κάνει εδώ, Μία υπερπαραγωγή. Ένα χαμό. Τι. νομίζω Όχι, Σοφία, μην το πεις αν δεν είσαι σίγουρη. ότι είναι έτοιμο. Δεν το δοκιμάζεις καλού κακού για περισσότερη σιγουριά, καλέ. Δεν βλέπουμε ενθουσιασμό. Καλό είναι. Απλώς καλό. Τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Το φιλαράκι μπροστά ή πίσω, πού θα βάλω το μείγμα. Ξέχασα. Θα κάνω μισά μπροστά και μισά πείσμα πίσω Γλώσσα λανθάνουσα. για να τους ικανοποιήσω όλους. Παίρνουμε Τα το βουνά. μείγμα, Α, το βάζουμε στη μέση. Αν η Σοφία για γιαπράκια γνωριμίας μας σερβίρει μυζιθροπιτάκια, είμαι σίγουρη θα τα κάνει σε πιο μοντέρνα γραμμή, με φύλλο κρούστας. Και μέσα θα έχει βάλει μυζήθρα. Χάχρε, Ελενίτσα, τι έκανε πάλι η Ελενίτσα. δεν είσαι εδώ να δοκιμάσεις τα ντολμαδάκια μου. Κάθε μέρα σε βλέπω. Τι ξέρω, σταλιάζω. Εάν η Σοφία στους μεζέδες της έχει και ντολμαδάκια, θα είναι λίγο δύσκολο να τα φτιάξει μόνη της, αλλά δεν νομίζω όμως πάλι ότι θα πάρει και κονσέρβα, θα κάνει την προσπάθεια. Ελενίτσα μου, Ναι, λέει η μπορεί Ελενίτσα εγώ να τώρα. μην μαγειρεύω τόσο καλά όπως εσύ. Σ' ακούω που το λες, ότι μαγειρεύεις πολύ καλά στα παιδάκια σου. Όμως έχουμε τα ίδια γούστα. Τρώμε και οι δύο πολύ καλά. Δηλαδή, ρωτάει η Ελενίτσα. Σ' αρέσει το καλό φαγητό? Τα ντολμαδάκια είναι ένα σχετικά εύκολο πιάτο. Αυτό που δυσκολεύει εμένα είναι ότι δεν μπορώ να κλείσω καλά το φύλλο. Φαντάζομαι και η Σοφία από τη στιγμή που δεν μαγειρεύει συχνά, ίσως να έχει το ίδιο πρόβλημα. Ωστόσο όμως θα έχει τον άντρα της δίπλα και δεν φοβάται τίποτα. Νομίζω ότι τύλιξα αρκετά. Έτοιμα για ψήσιμο. Κι όμως δεν έχει τον άντρα της δίπλα, κάποιος άλλος είναι δίπλα της και δεν φοβάται τίποτα. Ελενίτσα μου όμως, Αυτός ο άνθρωπος. θέλω να μου δώσεις τις ευχές σου σήμερα. Διότι αν είχα κάτι δικό σου, αυθεντικό, με το δικό σου γούστο, θα την είχα την επιτυχία σίγουρη. Κυρία Σοφία, έχετε δέμα. Αυτό ήταν φρενάρισμα. Τι είναι αυτό? Δέμα από την καλή νεράιδα του κάτι ψήνεται. Χριστέ και Παναγιά. Σε συνεργασία με την Υπηρεσία Πραγματοποίησης Ευχών της Ελένης Μενεγάκη. Δεν το πιστεύω. Αυτό που μου συμβαίνει σήμερα θα κλάψω. Ψυχραιμία, Σοφία, ψυχραιμία. Κι άλλο φρενάρισμα. Πιο έντονα αυτή τη φορά. Καρμανιόλα είναι το σπίτι. Για όσους δεν ακούν καλά τους υπέρηχους, η Σοφία είπε Ελένη Μενεγάκη.
Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Τι γράφει? Στη Σοφία με αγάπη. Έχω κάτι δικό της, από τα χεράκια της μοναδικό. Πες της κάτι κι εσύ. Τώρα θα τα πούμε και από κοντά. Τα καλύτερα έρχονται, θα γίνουμε οι καλύτερες φίλες. Για να δούμε, ταιριάζεται. Το ταιριάζεται. Και τώρα πού θα σταθεί η Ελένη να παρακολουθήσει? Στο ντουλάπι? Όχι, όχι, από εδώ ανοίγει ο Παναγιώτης στο ντουλάπι του. Όχι, όχι. Τότε πού? Θα το βάλω εδώ. Καλύτερα να έχει παρέα. Το ψυγείο έχει ελενομαγνήτη. Πώς Τέλος, στερεώθηκε? σήμερα η βραδιά θα είναι ανεπανάληπτη. Αυτό θα πει ηθική υποστήριξη. Δείτε σε λίγο τις ετοιμασίες της Σοφίας να ολοκληρώνονται με λίγη βοήθεια έκπληξη. Τα κοκτέιλ να ανεβάζουν τη διάθεση και την ψυχολογία παρά τη γνωστή Τι γκρίνια. πιστεύετε ότι θέλει αυτό το φαγητό σήμερα? Έχω κουραστεί. Τρώγε και μην μιλάς. Νωρίτερα η Σοφία έριξε και έναν και δύο χορούς και μπήκε στην κουζίνα για να μαγειρέψει. Τα προβληματάκια ξεπεράστηκαν μόλις είδε κάποια αγαπημένη της. Στην κουζίνα της Σοφίας έχουμε γιορτές και πανηγύρια. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Αυτό που το βρήκατε. Είπαμε υπηρεσία η καλή νεράιδα. Κάνει πλάκα ο Θεός. Όπως φαίνεται, η σημερινή ημέρα θα γιορτάζεται κάθε χρόνο στο σπίτι της Σοφίας, σαν επέτειος της εμφάνισης της Ελένης επί της πόρτας του ψυγείου. Βοήθειά Είμαστε μας. φίλες από σήμερα, κολλητές. Αφού κόλλησε, Τέλος. το κυρίως πιάτο της Σοφίας λέγεται ένα ποντίκι μέσα στο κρυθαράκι και είναι ηλίου φαϊνότερον ότι θα μαγειρέψει μοσχαράκι και συγκεκριμένα το ποντίκι του ζώου. Με κρυθαράκι κοκκινιστό. Μιλάμε δηλαδή προφανώς για ένα ωραιότατο και κλασικό γιουβετσάκι. Φίλοι μου! Σοφάκι μου, τι κάνεις? Καλά, εσύ. Καλά, καλά. Ζορίζομαι λίγο, δεν το κρύβω. Όμως πρώτα θέλω να μοιραστώ τη χαρά μου μαζί σου. Για πες μου. Μου ήρθε σήμερα ένα δώρο. Δεν μπορείς να καταλάβεις από πού. Από πού? Ποια είναι η θεά μου? Είναι λεγάκι. Το βρήκε, σούπερ. Είναι λεγάκι. Μου έστειλε ένα αυθεντικό, μοναδικό, δικό της αυτόγραφο. Πω, δεν το πιστεύω. Η Σοφία λέει ότι συμπαθεί πολύ τη Μενεγάκη και έχει οθετήσει λίγο και τη συμπεριφορά της Μενεγάκης. Μωρό μου. Όλα καλά μαγειρεύεις, τέλεια. Το προσπαθώ. Σήμερα θα κάνω μια συνταγή του Παναγιώτη. Δεν έχω όμως πολλά περιθώρια. Θα σε κλείσω τώρα. Σε φιλώ, σ' αγαπώ πολύ. Άκου και διαφωνούλες θα σου πούνε καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ, σας αγαπώ, θα συγκινηθώ. Γεια σου. Κυρίως πιάτο. Ένα μποντίκι μέσα στο κρυθαράκι. Αποκλείεται να είναι μποντίκι, γιατί δεν θα φάει κανείς, ούτε η ίδια. Είναι σίγουρα μοσχαράκι από σημείο μποντίκι, όπως λέμε στον Κρεοπόλη, με κρυθαράκι. Ωραίο πιάτο. Έχω πάρει το καλό μου το κρεατάκι από το φίλο μου το Λαμπάδα. Προχθεσινό σφάξιμο είναι αρκετά καλό. Λοιπόν, και ξεκινάω. Βάζουμε το κρεατάκι. Ο Παναγιώτης βέβαια μου είπε πως να φτιάξω το γιουβέτσι. Δεν μου είπε όμως τα μυστικά του, αλλά εγώ τα είδα και θα τα κάνω σήμερα. Το σχέδιο Παναγιώτης. Λάθος. Να τα. Μη σε αποσυντονίσεις σήμερα. Πρώτα βάζουμε λίγο λαδάκι. Είδες με τη χαρά τώρα μαγειρεύω. Πιστεύω ότι το ποντίκι θα είναι κουνέλι, διότι είναι μικρόσωμο και λόγω του ότι και το ποντίκι και το κουνέλι έχουν 4 δόντια μπροστά και μασουλάνε, ίσως εμπνεύστηκε από αυτό. Δεν ξέρω πού να πρωτοδείξω το αυτόγραφο. Δεν ξέρω. Να βγείτε περιοδία. Άσε που μπορεί να μου το κλέψει και καμία από σπίτι σε σπίτι. Γι' αυτό κάτσε εσύ, Ελενίτσα μου. Εγώ και εσύ. Το μοσχαράκι, η Σοφία, ακόμα και αν είναι ποντίκι, πιστεύω ότι πρέπει λίγο να το βράσει πρώτα. Όσο μαλακό και τρυφερό κι αν είναι, γίνεται ακόμα πιο νόστιμο. Βάζω και την ντοματούλα. Γιουβέτσο expert. Τώρα έχω μάθει πλέον πώς φτιάχνετε το γιουβέτσι. Και όταν θα πάω, θα μαγειρέψω γιουβέτσι. Θα πάω στην κουζίνα. Η κουζίνα το ξέρει. Κατευθείαν. Σε ποια κουζίνα? Στην εκπομπή. Α, εντάξει, ναι. Της Ελενίτσας μου. Εξυπακούεται. Για να φτιάξει ένα γιουβέτσι, βάζεις στην κατσαρόλα λαδάκι, το κρέας, ντομάτα, λίγο νερό, αλάτι, πιπέρι
και όταν είναι σχεδόν έτοιμο βάζει το κρυθαράκι. Απλώς πρέπει η Σοφία να προσέξει, επειδή το κρυθαράκι κολλάει, να το ανακατεύει συχνά. Το σκεπάζω, το βάζω στο φούρνο να πάρει μία βράση, μέχρι